Νομίζατε ότι είστε τόσο ξεχωριστοί. Πώς θα σας φαινόταν να σας έπαιρνα αυτό που σας κάνει τόσο ξεχωριστούς, την ευφυΐα σας. Και πώς ακριβώς θα το κάνεις αυτό? Η θεωρία της σχετικότητας του Einstein δηλώνει ότι η ενέργεια ισούται με τη μάζα επί την ταχύτητα του φωτός στο τετράγωνο. Το ψ στο ψωμί είναι διπλό σύμφωνο και τα γλυφιτζούρια ημέρας διαρκούν μόνο 22,3 ώρες. Είμαι διάνοια. Οι σκέψεις σκοτεινιάζουν, η λογική φεύγει. Ξαφνική επιθυμία για ζωγραφική. Αχα! Καλή προσπάθεια, κακέ. Αλλά τώρα είμαι δίπλα σε θανάσιμα ηλεκτρονικά στοιχεία που θα χρησιμοποιήσω για να φτιάξω ένα τέρας φορτηγό. Όχι, η ευφυΐα μου εξαφανίστηκε. Αλλά ποιος νοιάζεται, τα μεγάλα φορτηγά θα λιώσουν τα μικρά. Όχι, ο κακός ρούφηξε την ευφυΐα του Τζίμι στη βάση αρχείων του. Τώρα είναι κακός και διάνοια. Ακριβώς σαν τον Dr. Phil. Ναι, και μόλις πάρω τα ραβδιά σας, ο Τίμι θα είναι ένα απλό παιδί που κανείς δεν τον καταλαβαίνει. Κάποιος πρέπει να το κάνει τραγούδι αυτό. Εύχομαι. Να ήσουν πιο καλός μαζί μου, να μην με παρατούσες, να μην έτρωγα τα ραβδιά για να απορροφήσω τη δύναμή τους. Κυρίως το τελευταίο. Τίμι, το φορτηγό μου παλεύει με το τεράστιο φορτηγό. Θα είναι το πιο τέλειο. Μόλις έφαγε τα ραβδιά. Εννοείται. Απορρόφησα την εραϊδοδύναμη. Wow, δεν ακούστηκε τόσο δραματικό όσο περίμενα. Δεν είστε πλέον μαγικοί. Είμαστε άνθρωποι. Αλήθεια, αυτό πονάει. Αου! Αυτό θα πονούσε και όταν ήμουν νεράιδα. Το ξέρω. Τώρα, εγώ ο κακός που δεν με λένε Σίρλεϊ είμαι ο υπέρτατος συνδυασμός επιστήμης και μαγείας. Τίποτα δεν θα με σταματήσει. Μια στιγμή. Κοίτα, ξέρω ότι δεν σου φερθήκαμε καλά. Ναι, και νιώθουμε πολύ άσχημα. Οπότε ας χαλαρώσουμε όλοι και ας μιλήσουμε. Είναι κι άλλο ένα κόλπο. Έλα τώρα, θα ήμασταν τόσο χαζοί να σε κοροϊδεύαμε πάλι. Καλά, ο Τέρνερ μπορεί. Αλλά εγώ είμαι Διάννη. Εντάξει τότε.